YouTube και σήμερα παίζουμε λίγο Clash of Clans. Όπως βλέπετε όλοι, το Clash of Clans είναι από τα πιο δημοφιλέστερα παιχνίδια για τα phone. Εντάξει, τώρα με βλέπετε είμαι παίζοντας ένα καλό game. Και εγώ επέλεξα το Clash of Clans. Φίλοι, γιατί να μην διάλεξω το Clash of Clans, δηλαδή τι να αλλάξω. Και αυτό. Τώρα αν θέλετε να παίξω κάτι άλλο, μου απαντάτε κάτω στα comment ή αλλιώς σχόλια και μου λέτε τι θέλετε να παίξω. Εγώ μπορώ να παίξω τι θέλετε. Pet μέχρι και κοτσιστικά μπορώ να παίξω, που μπορώ να παίξω, τον μπορώ να παίξω, Hacky, Pixel Gun, Dreaming Soccer, ό,τι θέλετε μπορώ να παίξω. Τα σχόλια. Αυτά. Και τώρα εδώ αν το βλέπετε έχω κάνει ένα καλό town hall, το κανάλι μου είναι κυρίως gaming, που και που θα έχω κανένα vlog να με δείτε πιο πολύ και αν με ρωτάτε κάτω πόσο χρονών είμαι και αυτά. Πάω πρώτο γυμνασίου, είμαι 13 χρονών και πάω να ανοίξω αυτό το gaming κανάλι. Έχω PlayStation 4, έχω PC, Razer να το πείτε έτσι, αλλά έχω και ένα κανάλι, έχω και το PlayStation 4, αλλά το παίζω εκεί, αλλά δεν έχω κανάλι play, δεν θέλω να αλλάω τη μνήμη. Εντάξει, αυτό ήταν. Και πιο πολύ το κάνω αυτό το βίντεο για να σας πω πώς θα το κάνω, πώς θα αρχίσω και θα θέλω να είναι. Αυτό από μένα. Αν είχαμε καμιά άλλη δουλειά να κάνω, θα σας... και αυτά μου πείτε στα σχόλια τι θέλετε να παίξω. Να μου πείτε να παίξω, γιατί μεγάλες θεωρίες μου λέτε να παίζω συνέχεια. Τώρα αν μου πείτε τι να παίξω, να παίξω. Τα λάβατε εσείς. Με κοιτάζετε όλη την ώρα και μου λέτε τι είναι αυτός, Φλόρος. Όχι ρε παιδιά, αν μου πείτε στα σχόλια τι παρακολουθώ στο YouTube, παρακολουθώ διάφοροι YouTuber, το Έμπλεκο, Τζέλι, Σλόγκομαν, Καφούδι, του Τζέι. Θα πεις, Φλόρο βλέπεις του Τζέι, δεν είναι Φλόρος του Τζέι. Σχεδόν όλη η Ελλάδα βλέπεις του Τζέι και μερικοί ξένοι. Εδώ στον έβλεπα, εντάξει, τώρα αυτό. Αν θέλετε να με ακολουθήσετε στο Instagram, Facebook και αυτά, με λένε, θα έχω καταρχήν link κάτω στην περιγραφή για το πώς θα με λένε και αυτά. Αν δεν με βλέπετε καλά στην κάμερα μου, είναι ότι η κάμερα μου φταίει λίγο. Δεν ρίχνω άλλες ευθύνες πάνω στην κάμερα μου, ρίχνω λίγες ευθύνες εκεί αλλού. Αυτά πάνω κάτω. Αυτό το βίντεο πιο πολύ θα είναι πώς είναι το κανάλι μου και αυτά. Εντάξει, αν θέλετε να λινκάρετε και το κανάλι του αδερφού μου που λέγεται Crazy Monkey, αυτό είναι. Και έχει Deadpool, όσοι έχετε την ταινία Deadpool, πραγματικά είναι τέλεια, γαμάει είπα. Είναι τέλεια ταινία, πραγματικά αξίζει Όσκαρ, έχει Όσκαρ. Εγώ 5 αστέρων φίλε, είναι καλή η ταινία, το να κάνουμε. Και πάλι, αν θέλετε να πείτε τόπο κατοικίας μου, είναι Λευσίνας. Λευσίνα μείνω. Εντάξει, τώρα δεν είναι για το καλό. Αυτό το βίντεο πιο πολύ είναι για να σας πω τι θα κάνω σε αυτό το κανάλι. Είπα και πάλι είναι gaming. Αν θέλετε να παίξω ό,τι θέλετε από phone, παιχνίδια, ό,τι θέλετε. Θα παίζω και Minecraft, μπορώ να παίξω. Θα πρέπει να το κατεβάσω γιατί το μόνο που έχω στο κινητό μου τώρα αν δείτε έχω μόνο Clash of Clans. Να βγείτε από εδώ πέρα, βγαίνω τώρα την περιγραφή, βγαίνω το κανάλι. Να βγαίνω να παίξω YouTube εδώ πέρα το background μου. Εδώ βλέπετε έχω το Viber. Εδώ το Viber, το Photoshop, Sage, Facebook, Clean Master, Messenger, WhatsApp, ραδιόφωνο, αδανοποίηση, βενιφτή, ενίσχυση με, ρολόι, φωτογραφίες, email, μουσική, apps, open camera, Google, Angels, ημερολόγιο, συλλογή, ταινίες, play, μουσική play, μετάφραση Google, Gmail, μηνύματα, κάμερα, phone. Αυτά είναι πιο πολύ το βίντεο και σχετική. Τώρα βλέπετε που το πάω να το κλείσω το κανάλι. Κοιτάξτε, μερικοί μου λένε στα προηγούμενα κανάλια τι κάνεις το κανάλι σου, δεν είναι τόσο καλό. Κοιτάξτε, η επιτυχία δεν είναι τόσο
Εντάξει, τώρα τι να πούμε. Μέχρι τότε θα τα πούμε την επόμενη φορά. Γεια σας.